αμάξια, Θεέ μου. Αρρώστια. Αρρώστια. Βίκτορε, πελάς. Καλά γουστάρω. Χάρη! Χάρη! Ποιος το πάει? That's like. Καλά γουστάρω. Χάρη! Θα σου σπάσω το κεφάλι στα δύο! Έλα ρε, άμα σου βαστάει, έλα. Αν μου βαστάει! Καλά, μιλάμε από σημάδι, είσαι... Ας γυρεύοντας! Βαρβάρα μου, σ' αγαπάω! Ας το διάλαβα εδώ! Πω, καλά, έτσι και δεν έσυμπα, ξέρεις, θα γινόταν. Σταματήστε πια αυτή τη φασαρία, δεν ακούω τι λένε! Βαρβαρούλα μου, θες μόνο να γίνεις γυναικούλα μου. Έλα να πουλώ. Θεία, μπορώ να έχω το χέρι της κόρης σας? Πρώτον, μπορείς να έχεις όχι μόνο το χέρι της, αλλά ολόκληρο το σετ. Δεύτερον, σταμάτα πια αυτοτοπία. Το ανεχόμουν όσο νόμιζα ότι ήσουν αξάδερφος της Βαρβάρας. Αν και από τότε το έβρισκα λίγο κακόπουστο. Και τρίτον, άφησέ με να δω τηλεόραση. Α, Τζούλια Ρομπέρτς. Ναι, δεν μου λες. Αλήθεια θες να παντρευτείς τη Βαρβάρα? Έλα κάνε τώρα, πλάκα κάνω. Είπα κι εγώ. Λοιπόν, αυτό το κορίτσι θα μείνει γεροντοκόρη. Η τεράστικη σας είναι αυτή η λάμπα! Αχ, χρυσό μου, εσύ την είχες. Έχω φάει τον κόσμο να την ψάχνω. Ελάτε! Ναι. Πάτε την τότε! Πω. Αυτός ο χαρακτήρας της, βρε παιδάκι μου. Αυτό το πείσμα της, ίδιος ο πατέρας της. Λοιπόν, θυμάμαι, το 74 πηγαίναμε στη Λέρο. Και το καράβι έπιασε λιμάνι τη νύχτα. Εμείς κατεβήκαμε στην Κάλυμνο από το πείσμα του πατέρα της που επέμενε ότι αυτή ήταν η Λέρος. Και εσύ τι έκανες? Έριχνα πασιέντζες μέχρι να του περάσει. Αδιαφορία, Χάρη, αδιαφορία. Αυτό είναι το φάρμακο. Ακόμα και η στρίγκλα έτσι έγινε αρνάκι. Δηλαδή? Τι δηλαδή? Ξέρεις την ιστορία του Πετρούκιου και της Κατερίνας? Α, ναι, είναι αυτοί που ήταν ερωτευμένοι και μετά αγαπιόντουσαν και μετά δεν τους αφήνουν να παντρευτούν και μετά αυτοκτονήσανε. Όχι, χρυσό μου, αυτή ήταν ο Ρωμαίος και η Ουλιέτα. Άκου λοιπόν να μαθαίνεις. Μέρα φωτεινή, μέρα χαράς, μέρα μεγάλη μέρα. Και ό,τι είχε, εσύ που άκουσες πολύ συχνά τον πόνο μου εδώ πέρα. Τις καταμπόμπες με ποτίσανε χθες βράδυ στο καμπυλιό και δεν μπορώ να συνέλθω. Ο συνετός πατέρας μου που έπαινο αξίζει, φιλοσοφία και αρετή με έστειλε να σπουδάσω. Κι εγώ ευθύς υπάκουσα για να μην με ζαλίζει. Βαστάσου, κάποιος έρχεται. Ένας ψηλός καβάλαζε ένα άλογο της πλάκας. Ας κάτσω, σύντροφο θα να βρω για να κουβεντιάσω. Να μην τα λέω όλα μόνος μου στον τοίχο σαν βλάκας. Κάτσε εδώ. Ο Θεός μαζί σου άρρωσε. Μήπως κατά τύχη γνωρίζεις από πού είναι ο δρόμος για την όμορφη Πάδουα? Ο Θεός μαζί σου παρομοίως, μεγάλε άρχοντα, και βέβαια γνωρίζω και ευθύς θα σου πω. Να ο δρόμος για την όμορφη Πάδουα. Ωραία. Επίτρεψέ μου όμως πρώτα να συστηθώ. Λουκέντιος το όνομά μου. Είμαι άρχοντας ξακουστός από την ξακουστή Πίζα. Πετρούκιος το όνομά μου από τη Βερόνα. Θυμάσαι τώρα έτσι, 3-1.
Ρώμα Πίζα στο καμπιονάτο. Εσύ ξέχασες τι έγινε στο πρωτάθλημα με τη Μίλαν. Ποιος μιλάει, ρε, ποιος μιλάει, που πότε έχετε να πάρετε πρωτάθλημα, ρε. Σας τσούζει το 4-2 με τη Ρώμα, Ρε αμαλάκι, εμείς ρίξαμε και 2 γκολάκια και ήμασταν και σε κακή ψυχολογία εκείνη την μέρα, αμαλάκι. Άντε ρε, μάθετε πρώτα να μου εκλωτσάτε την μπάλα και μετά μιλάτε. Τώρα τι κουσάρεις κανένα σου να πας Φλωρεντία. Τι είπες ρε, τι σούτ ρε, Φερούτσι, Φερούτσι. Τον είπες Φερούτσι, ρε, Παντσαβόλτα. Τι λες ρε, θες να δεις τον Πάπα Ινοκέντιο Φαντάρο, έλα ρε, έλα ρε, έλα ρε. Δεν λέει να βρέξει και σήμερα. Περίεργο, Τι σε φέρνει στην όμορφη Πάδουα, μεγάλε άρχοντα. Τι με φέρνει. Με φέρνει αυτό το κάτι που μου λείπει. Βέβαια, τώρα τι είναι αυτό που μου λείπει. Ωραίο παιδί είμαι, λεφτά έχω, περιουσία έχω. Ο παπάς πάει καλά η δουλειά, κρασιά στην Κορσική έχω, αλλά κάτι μου λείπει. Μια Αλφα Γκάμπριο. Όχι, μια γυναίκα. Και στο χωριό σου τη Βερόνα δεν έχετε γυναίκες. Αυτό είναι το άσχημο, ότι έχουμε και με γνωρίζουν όλες. Αν με πιάνεις. Και τι θα γίνει άμα σε πιάσω. Άστο, δεν θα ξημερώσουμε τώρα εδώ πέρα. Εγώ ήρθα για να βρω γυναίκα, να την παντρευτώ και να πάω πίσω. Μεγάλε άρχοντα, εγώ έχω λύσει στο πρόβλημά σου. Άκου φίλε, μ' αρέσουν τα μαλλιά σου. Καλό παιδί είσαι και από σπίτι φαίνεσαι, γι' αυτό σ' ακούω. Άκου, εδώ στην όμορφη Πάδουα υπάρχει ένας άρχοντας ξακουστός με το όνομα Σινιόρ Πατίστα. Με το ποδοσφαιριστή, καμιά συγγένεια, τίποτα. Όχι, απλή συνωνυμία. Άκα. Ο Σινιόρ Πατίστα λοιπόν έχει 2 όμορφες κόρες, την Κατερίνα και την Μπιάνκα, οι οποίες είναι ανήπαντρες και με μεγάλη πρίκα. Και τι καθόμαστε. Καθόμαστε γιατί ο Σινιόρ Πατίστα δεν μπορεί να παντρέψει την όμορφη, καλή και ευγενική Μπιάνκα, αν πρώτα δεν παντρέψει την όμορφη μεν, αλλά στρίγγλα Κατερίνα. Α, αυτό ας το πάνω μου. Η Κατερίνα θα παντρευτεί ως ο νο προβλέμος. Και ποιος βλάκας θα την επαντρευτεί. Δύο. Έβγε βλάκα μου! Έβγε, μεγάλε άρχοντα ήθελα να πω. Και εγώ λοιπόν τώρα μπορώ να παντρευτώ την όμορφη, καλή και ευγενική Μπιάνκα για την οποία λιώνω. Αλλά εσύ, γιατί θέλεις να παντρευτείς την όμορφη μεν, αλλά στρίγγλα κακιά και στριμμένη Κατερίνα. Γιατί είναι πολύ απλό, φίλε μου. Είμαι μαζόχα. Α, ναι. Κι εγώ είμαι μακαρονάς. Έλα ρε σοβαρά. Ναι. Είναι το λες τόση ώρα. Φύγαμε. Πάμε. Avanti popolo alla riscosa, bandiera rosa, che? Bandiera rosa la trionferà, bandiera rosa la trionferà. Di quest'amore diverrà e ti ricordi sarà polvere tra noi. Hai annuto tutto e non ricontri più. E sulla stessa stanza senza me campi. Basta. Non posso più. Έχουν τρομάξει τα σκυλιά από εδώ μέχρι τη Βενετία. Γλυκέ μου πατέρα τραγουδούσε ένα όμορφο σκοπό της πατρίδος μας. Σου έχω πει ότι μία από τις 2 σας δεν είναι κόρη μου. Δεν ξέρω όμως ποια ακριβώς. Ναι, μου το έχετε πει. Και εγώ τώρα κεντάω το όμορφο κέντημά μου και σε λίγο θα πάω στην κουζίνα για να φτιάξω γλυκές, νόστιμες, ζεστές μαρμελάδες. Μπιάνκα, κορίτσι μου, σου έχω ξαναπεί ότι θα εκτιμούσα περισσότερο τις αρετές σου αν σταματούσες επιτέλους να ασχολείσαι με αυτό εδώ το εργόχειρο. Μα πατέρα μου, αφού το ξέρετε πόσο πολύ θέλω να παντρευτώ, περιμένω πώς και πώς να φανεί ο πρίγκιπας των ονείρων μου. Και μέχρι να εμφανιστεί αυτός ο ευλογημένος πρίγκιπας, έχεις τσιλιμπουρδίσει με όλους τους φεουδάρχες, τους υπότες, τους αξιωματικούς, τους μισθοφόρους, τους οπλίτες, τις πρώην Ρωμαϊκής Αυτοκρατορίας. Από εδώ μέχρι τη Μασσαλία. Πατέρα μου, μήπως υπερβάλλετε λιγάκι, όχι? Έστω. Όχι μέχρι τη Μασσαλία, άντε μέχρι τη Ρώμη. Αλλά μη και δεν είμαι εγώ υπερβολικός, αλλά η κοιλιά σου που σε λίγο καιρό δεν θα ξέρουμε πώς να την κρύψουμε. Τότε γιατί δεν με αφήνετε να παντρευτώ, γιατί? Γιατί έχω ορκιστεί να παντρευτεί πρώτα η Κατερίνα που είναι και μεγαλύτερη. Και έπειτα καλύτερα να έχω εξόγαμο εγγόνι παρά εκείνη. Όλη την ημέρα μες στα πόδια μου. Καλά, τότε κι εγώ πάω στην κουζίνα να φτιάξω μια χορτόσουπα. Έλα! Πόσες φορές, παιδάκι μου, σου έχω πει ότι φτάνει πια αυτές οι χορτόσουπες, Καιρός να φάμε και κανένα παστίτσο, κανένα λαζάνι, κανένα κανελόνι. Μια καρμπονάρα, βρε αδερφέ. Αυτά να τα φτιάξει άλλη σας η κόρη. Εγώ μόνο χορτόσουπες ξέρω να κάνω. Θα τα φτιάξει, άμα θα παντρευτεί. Τώρα έχει άλλες δουλειές. Μα πατέρα μου, αφού η Κατερίνα δεν θέλει να παντρευτεί,
Τις έχετε φέρει μέχρι τώρα 74 γαμπρούς και τους έχει διώξει. Και μερικοί από αυτούς ήταν πάρα πολύ καλοί. Θα παντρευτεί. Τώρα που μιλάμε, βρίσκεται μαζί της ως υποψήφιος γαμπρός ο Σινιόρ Καλτάκας, ιδιοκτήτης αυτού εδώ του παλάτσο. Στον έχω παρουσιάσει ως δάσκαλο της μουσικής. Είναι τώρα μέσα στο σπίτι άντρας. Ναι, είναι άντρας. Και έχω το προαίσθημα ότι αυτή τη φορά... ότι δεν θα της αρέσει όσοι. Κατερίνα, αμόρε μείο, δεν μ' αφήσετε να σας εξηγήσω. Δεν θέλω να με εξηγήσεις! Μα ο πατέρας σας συμφώνησε και έδωσε λόγο. Σας παρακαλώ εμένα να μην με ανακατεύετε. Θα διαμαρτυρηθώ στο γραφείο συνοικεσίων. Θα διαμαρτυρηθείς όπου θέλεις! Αγιούτο, Σινιόρ Μπατίστα, θέλω τη μαμά μου και πατάτες τηγανιτές. Ηρεμήστε, ευγενικέ μου κύριε. Μπορείτε να μου εξηγήσετε παρακαλώ τι συνέβη με την θυγατέρα μου την Κατερίνα? Δεν ρωτώ, δεν θέλω να μάθω. Χαίρετε. Το όνομά μου είναι Μπιάνκα και είμαι σε ηλικία γάμου. Δεν μου λες, Κατερίνα, παιδί μου. Γιατί δεν θέλεις τον Σινιόρ Καλτάκα? Ποιος σας είπε, μητέρα μου, δεν τον θέλω. Δεν θέλω εγώ τον Σινιόρ Καλτάκα. Τον θέλω. Θέλω να τον πιάσω και να τον σκοτώσω. Αχ, αυτά τα σημερινά κορίτσια, όλο μικρά χαριτωμένα καπρίτσια. Να σας τροτάρουμε έναν εσπρέσο, ένα καπουτσίνο, ένα τσιρότο, ένα κρεβάτι στο γενικό κρατικό. Αυτό δεν θα μείνει έτσι. Θα σας κάνω μήνυση. Μήνυση και έξωση. Και θα σας κάνω μήνυση και έξωση και θα σας χρεώσω και το λογαριασμό του καθαριστηρίου. Ποιος ξέρει πόσο θα μου πάρουν για να μου βγάλουν αυτούς τους δύσκολους λεκέδες από αίμα. Όξο ρε. Σας απαγορεύω να μου μιλάτε σε αυτόν τον τόνο. Όξο ρε! Που θα μου απαγορεύεις να σου μιλάω και σε αυτόν τον τόνο. Όξο το σπίτι μου. Γρήγορα! Δεν είναι καμώματα κορίτσιου αυτά. Αχ, πάει ο γαμπρός. Τι θα φάμε, πατέρα? Για τιμωρία και για όσο δεν μαντρεύεσαι θα μένει ανήπαντρη και η Μπιάνκα. Και όσο θα μένει ανήπαντρη η Μπιάνκα θα μας μαγειρεύει καθημερινά χορτόσουπες μινεστρώνε. Κατάλαβα, πάλι κολοκύθια θα φάμε. Μάλιστα πάλι κολοκύθια. Και σε όποιον αρέσει και σε όποιον δεν αρέσει να πάει να παντρευτεί να φάμε κουφέτα. Πάμε Μπιάνκα, παιδί μου. Πάει ο γαμπρός. Εγώ πατέρα δεν πεινάω. Θα φάω μόνο ένα καρότο. Dio mio, Πάει ο γαμπρός. Is anybody home? Signore Battista! Φιλόξενο σπίτι, δεν λέω. Από εδώ μέσα θα φύγω μόνο παντρεμένος με την όμορφη Κατερίνα. Αχ, Πετρούκε, ο τελευταίος που το είπε αυτό έφυγε από εδώ μέσα με 3 κατάγματα και ρήξεις πληνός. Καμιά δεν αντιστάθηκε στο λάγνο μου το μάτι. Δηλαδή, καμιά δεν είπε όχι στο χτισμένο μου κορμί. Δηλαδή, κάθε γυναίκα θέλει. να έχει φίλο τον όμορφο τέλει. Πετρούκιος. Κατάλαβα. Ώρα όμως είναι να κατέβει κάποιος. Άντρες μου μης. Αυτή είναι! Όχι! Καλά. Bonjour. Και καλεστάει. Είμαι η γλυκιά, καλή και ευγενικιά Μπιάνκα και θέλω να παντρευτώ όποιον από τους δυο σας με θέλει για γυναίκα του τώρα αμέσως. Όμορφη μου Μπιάνκα της Πάδουας Καμάρι. Άσε τα λόγια πέρα. Αχ, κύριοι, ποια από τις 2 μου κόρες σας επιτέθηκε? Δεν βλέπω αίματα, άρα δεν είναι η Κατερίνα. Πήγαινε μέσα εσύ, Λυσάρικο, μέσα. Μα πατέρα μου. Και εσείς, ευγενικοί μου κύριοι, πηγαίνετε. Δεν θέλουμε άλλους γαμπρούς. Έχω βαρεθεί να αλλάζω τζάμια και να πληρώνω νοσήλια. Ο Σινιόρ Μπατίστα. Ο Σινιόρ Μπατίστα. Δεν ξέρετε, αρχοντόπουλά μου, τι στεναχώριες έχω τραβήξει με αυτές τις κόρες που έχω. Γι' αυτό σας λέω, μη χάνετε τον καιρό σας, πηγαίνετε. Η Μπιάνκα δεν παντρεύεται, αν πρώτα δεν βρεθεί κάποιος να παντρευτεί την Κατερίνα. Κι εγώ γιατί είμαι εδώ, εγώ θα να την πάρω. Δεν φαντάζομαι να είσαστε τίποτα του Δήμου. Εγώ, Σινιόρ Μπατίστα, θα πάρω την Κατερίνα, Πετρούκιο στο όνομά μου. Εγώ θα πάρω την όμορφη, την καλή, την ευγενικιά Μπιάνκα. Λουκέντιο στο όνομά μου. Αχ, τι ωραία. Θα παντρευτώ τον όμορφο Λουκάνικο. Λουκέντιος. Ναι. Αχ, πατέρα μου, να τον πάρω. Να τον πάρω. Πρώτα θα πάρει η Κατερίνα τον Σινιόρ Πετρούκιο.
Σινιόρ Πετρούκιε, με την ευχή μου βρίσκεται πάνω στα δωμάτια της. Και αν δεν σας ξαναδώ, ευγενικέ μου άρχοντα Αρτιμελή, να ξέρετε ότι χάρηκα πάρα πολύ που σας γνώρισα. Στάρματα, στάρματα! Και όποια παγώνει, πέφτει ο Πετρούκιο και την πλακώνει. Λίγο βλαμμένο μου φάνηκε. Όχι, είναι πάρα πολύ καλό παιδί. Αν εξαιρέσει κανείς μια αρρώστια που τον πιάνει που και που. Αχ, πόσο τον καταλαβαίνω. Αχ. Και θα παντρευτεί την Κατερίνα. Αχ, οι στριμμένες και οι τρελές έχουν τις τύχες τις καλές. Ένα, δύο, τρία. Ποιος είναι? Ο ταχυδρόμος. Ψέματα λες, ο ταχυδρόμος χτυπάει πάντα 2 φορές. Ποιος είναι καλέ? Είμαι ο κακός ο λύκος και θα φυσήξω μέχρι να ρίξω την πόρτα σου. Τρελό παιδάκι μου. Εδώ δεν είναι η τουαλέτα. Μα βέβαια. Εσύ είσαι η Κάθη. Όχι, δεν είμαι η Κάθη, Κατερίνα με λένε. Λες ψέματα! Η Κάθη. Μερικές φορές Κάθριν, άλλοτε πάλι Καθρινίτσα, αλλά κατά βάθος είσαι μια Καθρινούλα. Και η Καθρινούλα η καλή Κάθη για μένα, και από την πρώτη στιγμή που σε είδα ήθελα να σου φωνάξω Κάθη, Κάθη, είσαι το πιο όμορφο αν Κάθη. Αυτά είχα να πω. Από υγεία βλέπω έχουμε. Μπράβο μας, το ίδιο εύχομαι και δι' εμάς. Και σαν θέλει νύφη και ο γαμπρός, έλεγα αύριο το βράδυ, αν δεν έχεις τίποτα να κάνεις, να παντρευόμαστε. Α, είσαι πολύ τρελός. Τέλος πάντων, αν δεν μπορείς αύριο το βράδυ, μεθαύριο σε παίρνω με αυτό το απλό φουστάνι που φοράς. Είμαι κακιά στρίγλα και γλωσσού. Κι εγώ επίσης. Ροχαλίζω. Κι εγώ επίσης. Είμαι ρούχλα. Μπεκροκανάτα και καπνίζω 7 πακέτα άφιλτρα. Κι εγώ πετάω τις κάλτσες μου που βρω. Δεν ξέρω να βράζω ούτε νερό σε μπρίκι. Δεν πειράζει, δεν πειράζει, θα τρώμε έξω. Δεν ξεσκονίζω ούτε ράβω κουμπιά. Θα πάρουμε δούλα. Δεν σε θέλω, ρε! Ωραία, τότε εντάξει, δεν τρέχει τίποτα, δεν σε θέλω κι εγώ. Χάρηκα για την γνωριμία. Να σου πω για την ελεύθερη συμβίωση, έχεις να πεις τίποτα? Όχι, καλά, χάρηκα πάλι. Τι ζώδιο είσαι? Λέων. Πότε είπες είναι ο γάμος? Δηλαδή τι λες το ναι? Yes, I do. Παραδίνεσαι. Λέγε, παραδίνεσαι. Το λαιμουδάκι μου, κάτσε να παραδίνομαι. Εντάξει, ετοιμάστε ποπονιέρες Στέφανα, ο γάμος θα γίνει. Κρίμα, είναι τρελός. Να πάτε Ελλάδα οπωσδήποτε. Είναι υπό τουρκική κατοχή και θα περάσετε ατσέχαστα. Μα δεν είναι επικίνδυνα? Ναι, αλλά είναι και πολύ φθηνά. Μια κολόνα του Παρθενώνα πόσο την πήραμε? 20 λιρέτες. Και το ωραιότερο σουβλάκι της Μεσογείου. Δεν ξέρω. Ένας ξαδερφός μου που εργάζεται στα καράβια μου έλεγε τις προάλλες ότι ανακάλυψα, λέει, μια νέα ήπειρο. Και μου είπε ότι μόλις εκδιώξουν και να σκολοπίσουν τους θαγενείς, θα φτιάξουν ένα θέατρο που θα το ονομάσουν Μαϊάμι, Φλόριντα. Μα πού να τρέχουμε τώρα στα πέρατα του κόσμου? Αυτοί οι ταξιδιωτικοί πράκτορες είναι ικανοί να διαδώσουν ότι η γη είναι στρογγυλή. Πολύ δεν αργεί ο αμπρός. Έχει γούστο να το μετάνιωσε. Λέτε, θα ήταν μέγα σκάνδαλο. Τυχερή κοπέλα μου η Κατερίνα. Να βρει γαμπρό με τέτοιο παλιό χαρακτήρα που έχει. Άμα σε θέλει τύχη, αλλά και ο πατέρας της, κολοπετσωμένη γυναίκα. Τα έφερε από εδώ, τα έφερε από εκεί, τον τύλιξε τον Πετρούκιο. Έτσι είναι, παιδί μου, τα λεφτά πάνε με τα λεφτά. Μονάχα εκείνη η δικιά μου η Μόνα Λίζα στάθηκε άτυχη. Από τότε που γνώρισε εκείνο το Λεωνάρντο, ζωγράφος. Δεν της έκανε πρόταση? Καλέ, τι πρόταση να της κάνει? Ένα μπίνακα χάλια της έκανε και τον κρεμάσαμε στο χόλ. Άσε με τώρα, σε παρακαλώ. Εγώ της το δήλωσα. Αυτό το Λεωνάρντο δεν τον παίρνει ούτε με Βίντσι. Μη στεναχωριέσαι, κανείς δεν χάνεται. Ωραίος γάμος, Σινιόρ Μπατίστα. Όλη η Πάδουα θα μιλάει κάποτε γι' αυτόν. Όταν λέτε κάποτε, Όταν και άμα γίνει. τι υπενήσεστε, Σινιόρ Καλτάκα μου? Τίποτα, Σινιόρ Μπατίστα. Απλώς ο γαμπρός έχει αργήσει χαρακτηριστικά. Τείνω να πιστέψω ότι είχε δίκιο ο ξαδερφός μου, ο Σινιόρ Τυπούκητος, όταν μου είπε ότι άκουσε ότι είδαν το Σινιόρ Πετρούκιο να βγάζει εισιτήριο για το φέρι Αγκώνα Πάτρα Σιρωτίνο Μύκονο. Έχετε λυσάξει, Σινιόρ Καλτάκα μου. Επειδή η θυγατέρα μου σας έδιωξε. Κακήν κακός. Αλλά ή αυτός ο γάμος θα γίνει, ή εμένα να μην με λένε Σινιόρ Μπατίστα. Και πώς να σας λένε? Ντέζι. Πώς σου φάνηκε η πρώτη σου φορά, Μπιάνκα? Η πρώτη μου φορά. Αχ, ευγενικέ Λουκέντιε. Αχ, ήταν μια ξέχαστη εμπειρία.
Σου άρεσε? Πολύ. Όμως έχω μια μικρή υποψία ότι δεν ήμουν ο πρώτος άντρας στη ζωή σου. Γιατί το λες αυτό? Επειδή είναι η κοιλιά μου λίγο φουσκωμένη, αφού σου εξήγησα, μικρό μου μπιζελάκι, ότι έχω πάθει την πανίαση, γιατί φάγαμε σήμερα το μεσημέρι γίγαντες πλακί. Όχι, γλυκιά Μπιάνκα, δεν το λέω γι' αυτό. Αλλά να, τη μια με φώναζες Λορέντζο, την άλλη Τζανκάρλο, άλλοτε πάλι Βαγγέλη, και σκέφτηκα μήπως προηγήθηκαν κι άλλοι πριν από μένα. Μα τι είναι αυτά που λες, μικρό μου μπαρμπουνάκι? Απλώς δεν συγκρατώ τα ονόματα. Ενώ τις φάτσες ένα περίεργο πράγμα δεν τις ξεχνάω ποτέ. Κατερίνα! Ο παπάς μου! Κατερίνα! Τι γίνεται εδώ? Τι κάνετε εσείς εδώ? Παίζαμε video games και έδειχνα στο σινιόρ Λουκέντιο τις πεταλούδες μου. Και εκείνος τι σου έδειχνε? Δεν ρωτώ, δεν θέλω να ξέρω. Πού είναι η Κατερίνα? Εδώ είναι η Κατερίνα. Πού πας, γε μου? Μα να φεύγω, πάω στα καράβια. Γιατί, μικρό τρελό παιδί μου? Πατέρα, μη με συγκρατείς, φεύγω, είπα. Αχ, πατέρα μου, να πάρω το δωμάτιο της Κατερίνας. Αχ, μη φεύγεις, πολύ αγαπημένη μου αδελφούλα. Γιατί, γλυκιά κοπέλα, γιατί? Γιατί όλοι γελάνε με το πάθημα της Κατερίνας. Από τον Πετρούκιο, αλλά δεν φταίει κανείς, εγώ φταίω που κάθομαι και σας ακούω. Και ειδού τα αποτελέσματα. 1500 καναπεδάκια για πέταμα. Φεύγω και άμα αργήσω φάτε. Κατερίνα! Κατερίνα! Όλα του γάμου δύσκολα και η αδελφή της νύφης γκαστρωμένη. Τι εννοείς, γλυκιά Μπιάνκα? Σκάσε και ντύνου. Κατερίνα, πού πας, κορίτσι μου? Ξανασκέψου το. Δεν έχω να σκεφτώ τίποτα, πατέρα μου. Μετά από αυτό το ρεζιλίκι που μου έκανε ο Πετρούκιος, πρέπει να κάνει κάτι πολύ εντυπωσιακό τώρα για να το συγχωρέσω. Σαν τι δηλαδή? Να ανακαλύψει την τηλεόραση. Χριστός και Παναγία, είδαμε και πάθαμε να φύγουμε να βγούμε από το Μεσαίον. Δεν ξέρω, αλλά πρέπει να είναι πολύ συναρπαστικό. Έχεις φωτιά! Έχεις φωτιά! Η αποθήκη του Σαμ κινδυνεύει όλα! Τι λες, παιδί μου, τι λες? Λάθος! Ιδού! Ο νυμφίος έρχεται εν το μέσο της νυχτός! Hello everybody, εδώ είναι το πάρτι. Να λιγοθυμίσω ή να ζητήσω εξηγήσεις? Τι είναι αυτό το πράγμα? Δεν ρωτώ, δεν θέλω να ξέρω. Λίγο θυμάω καλύτερα. Sorry που άργησα λιγάκι, γιατί είναι καινούριο το μηχάνημα, θέλει στρώσιμο. Το λυπήθηκα στις ανηφόρες, καταλάβατε. Τι είναι αυτός ο δαίμονας, αφορεσμένε? Είναι ένα καινούριο σχεδιάκι του φίλου μου του Λεωνάρντο για την έκθεση της Βενετίας. Μπήκες? Άδεια, δίπλωμα, ασφάλεια και γιατί δεν φοράς κράνος? Βάου! Καλά γουστάρω, μεγάλη, δώσε μου μια βόλτα. Παρακαλώ. Τι είναι αυτό? Μοιάζει με άλογο, αλλά δεν είναι. Μοιάζει με σόμπα, αλλά ούτε σόμπα είναι. Το καβαλάς, αλλά δεν είναι. Τότε τι είναι? Να το κάψουμε. Να το κάψουμε και να το θάψουμε. Να το κάψουμε, να το θάψουμε και να του κόψουμε και μια κλίση. Αυτός ο γάμος δεν μπορεί να γίνει. Τι λέτε, καλέ? Αυτός ο γάμος θα γίνει. Ποτέ! Είμαι πατέρα σου και δεν το επιτρέπω. Θα παντρευτείς το συνετό Σινιόρ Καλτάκα. Δεν πειράζει, πατέρα μου, το επιτρέπω εγώ. Και αν θέλετε να ξέρετε, η αλήθεια είναι ότι δεν είστε πατέρας μου, αλλά μητέρα μου. Αυτό είναι το ευχαριστώ, Αυτό είναι το ευχαριστώ που όταν πέθανε ο πατέρας σου στάθηκα για σας και μάνα και πατέρας. Δηλαδή τι έπρεπε να γίνει? Να μείνουμε 3 γυναίκες μόνες και να μας βιάσουν οι Γότθοι, οι Βυσιγότθοι και οι Οστρογότθοι? Έπρεπε. Πασπούσκο έτσι. Τι λέγαμε? Α, ναι! Μητέρα, αφήστε την πια να παντρευτεί, μας γκάστρωσε. Αχ, τι λέει, καλέ? Εγώ σας γκάστρωσα ή το παιδί που δουλεύει στην πίτσα Βερόνα? Μία στις 3 δωρεάν. Τα λόγια που λες, κορίτσι μου, ντρέπομαι για σένα. Ξανά λίγο θυμώ τα χάπια μου της ομοιοπαθητικής. Μην την ακούς, Λουκέντιε. Απ' τη ζήλια της τα λέει. Για τι πράγμα μιλάτε? Προβλέπω να μαλλιοτραβηχτούμε εδώ μέσα, αλλά δεν βαριέσαι, τουλάχιστον δεν θα πεθάνουμε από πλήξη. Πάμε σπίτι και θα δεις από τι θα πεθάνουμε. Και κατεβάζεις τα ξερά σου από το τραπέζι. Παραγνωριστήκαμε εδώ μέσα, μου φαίνεται. Πάμε! Δεν έχετε να πάτε πουθενά. Έφτασε η ώρα να χωρίσετε. Και τους τσαμπουκάδες πια να αφήσετε. Και εσύ κι αυτό. Έφτασε η ώρα το χωρισμό. Είστε για ζουλομανδία και ίδιο. Και εσύ κι αυτός. Έφτασε η ώρα να σε παντρευτώ. Κάντο γρήγορα πριν το ξανασκεφτώ.
τώρα αμέσως να χωρίσετε, ακούτε εμείς. Δεν μπορεί να χωρίσουμε εμείς. Δεν μπορεί να καθόμαστε εμείς. Δεν μπορεί να τελειώσουμε έτσι, πάντα βαρβαρότητες θα κάνουμε εμείς. Και ζήσανε αυτοί καλά και εμείς καλύτερα. Χάρη. Χάρη, κοιμάσαι? Μόνη μου τα ακούω, μόνη μου τα λέω. Χωρίστε τώρα αμέσως να χωρίσετε, ακούτε εμείς. Δεν μπορεί να χωρίσουμε εμείς. Δεν μπορεί να καθόμαστε εμείς. Δεν μπορεί να τελειώσουμε έτσι, πάντα βαρβαρότητες θα κάνουμε εμείς.